Ναι, Αρταθάνο. Ναι. 4 περιοχές είχε το Κάρση. Για πες τις περιοχές που είχε. Καλά, 5. Ναι, τέλος πάντων. Αρταχάν, όχι, πώς θα σκεφτείς. Καβισμά. Δεν τραγουδούσε πάρα πολύ ωραία. Και έκανε και τη λύρα με το στόμα της. Πώς έπαιζε τη λύρα. Εκτελούσε με το στόμα της όλη τη μελωδία, όλο τον φούρνο της Σέρας. Και αλακά παίρνε κα. Έκανε το τσόρκωμα. Αλακά παίρνε κα. Να, Βασίλη, και αυτή είναι η Ανατολή Βασιλιάδου από το Στάμα Ματσουκέα. Και αυτή ήξερε πάρα πολλά. Να, εδώ την έχει ο Στάσης με το μαγνητόφωνο. Και λέει μακρύ. Αυτή με το θείο στο φόρο ήταν πολύ φίλη. Είναι ηλικία. Θα σου δείξω και το θείο του στο φόρο. Με το θείο στο φόρο στάδες. Ναι, σαν το βιβλίο. Όχι, με το θείο του στο φόρο είχε δεσμούς μεγάλους ο Στάδες. Όταν ερχόταν εδώ έρχονταν και κοιμότανε. Τι ιστορίες. Μιλούσαν την ίδια διάλεκτο γι' αυτό, Ναι, θείο στο φόρο. Στο Ευαγγέλιο έτσι λέει, τη ίδια διαλέκτο λαλούσι. Είναι μισιερή. Το πας στα χέρια. Σε χέρια με σεμέτερα. Το λέει τώρα. Το πας με κοιμάσαι στα χέρια. Δεν σε λες εσύ, σαραπλή. Συγγενείς του. Ο Λαντώνα από αυτό. Στα χέρια κάτι παθάνε σκέλα. Χριστόφορος Χριστοφορίδης, Οστοφόρο, Κουνάκας, Ματσούκας, τετράγωνος παίζει ζουρνά εδώ με έναν άλλο. Παίζει ζουρνά και αυλό, τραγουδάει και χορεύει. Μαζί του και ο Ταουρτσής Γιώργος Κοταρίδης. Το θείο του Χριστοφόρο έχει... Έκανε εργασία, το πάει στο τέλος από φωτογραφή κοπιώδη. Αυτό είναι το βιβλίο. Αυτά είναι να μαζευτούν. Πολύ. Για να τα ψηφανηθούν. Πρώτο έχει Βασίλη, όπως βλέπεις, το Σταύρι. Με την παρέα του, με τα 5 παλικάρια. Ο Σταύρης ο Κεμεντζετζής με κάμποσα παιδεία επέρε την παρέα να την κερούξε στα χωρία. Αυτό έμεινε δηλαδή, αυτό έμεινε. Να τους, εδώ στο κέντρο. Με το φέση. Και αυτοί οι δυο είναι από το Κιλκής Βασίλη, είναι τα αδέρφια. Ο Λάμπον, ο Στεφανίδης, τους ξέρεις, τον ήξερες. Από Γαβριλίδη ο Πεθερός. Το Γαβριλίδη τον ήξερες. Ποιο Γαβριλίδη λέει. Αυτόν τον βουλευτή που πέθανε, ο Γιάννης ο Γαβριλίδης, το χωριό μας. Πεθερός. Ναι, το χωριό μας είναι αυτό. Και η γυναίκα του είναι κόρη του Λάμπου, του Στεφανίδη. Αυτοί οι δύο είναι αδέρφια. Είναι οι δύο αδέρφια από το Κιλκής. Γιατί πήγαινε τακτικά στο Κιλκής και αυτοί ήταν πολύ φίλοι του. Με αυτούς είναι φωτογραφία και άλλοι δύο είναι. Τους λέει εδώ πέρα ποιοι είναι.